Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Τα ελληνοτουρκικά αποτελούν πλέον την καθημερινότητά μας, δεν χρειάζεται να το λέμε και να το ξαναλέμε. Ο καλεσμένος μας είναι ένας διεθνολόγος από τους πιο γνωστούς, ο οποίος θα μας βοηθήσει να διερευνήσουμε τι συμβαίνει. Είναι ο κύριος Αλέξανδρος Δεσποτόπουλος. Κύριε Δεσποτόπουλε, καλώς ήρθατε στο militaire.gr. Χαρά μου. Θα ήθελα, κύριε Δεσποτόπουλε, να ξεκινήσουμε από τα πιο πρόσφατα. Είχαμε μία δήλωση του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, του κ. Αναστασιάδη, η οποία έχει προκαλέσει έτσι μία συζήτηση τις τελευταίες ώρες. Ο κ. Αναστασιάδης ουσιαστικά δήλωσε ότι δεν πρέπει η Κύπρος σε καμία περίπτωση να προσφύγει στα όπλα, γιατί αυτό θα σημάνει το τέλος του κυπριακού ελληνισμού. Πολλοί θα πούν ότι είναι μια δήλωση ρεαλισμού. Κατά τη γνώμη σας όμως, είναι χρήσιμο να ακούγονται τέτοιες απόψεις σε αυτή τη συγκυρία? Αντιλαμβάνομαι ότι ο κύριος Αναστασιάδης θέλει να δημιουργήσει μια λογική διπλωματικής εκτόνωσης της κατάστασης και θέλει να δημιουργήσει μια δυναμική η οποία θα αποτρέψει μια στρατικοποίηση της έντασης που υπάρχει στην Μεσόγειο. Θεωρεί ότι η Κύπρος δεν έχει πλεονέκτημα έναντι της Τουρκίας σε στρατιωτικό επίπεδο, αλλά το έχει σε διπλωματικό. Και πραγματικά η Κύπρος έχει καταφέρει, όντας ένα μικρό κράτος, να είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να προσπαθεί να μπει στο προθάλαμο του ΝΑΤΟ. Τώρα, αυτή η αναφορά, υπάρχουν κάποια ερωτηματικά αν ήταν χρήσιμη, όμως για να είμαστε ειλικρινείς και για να είμαστε ομοί, επιτρέψουν την έκφραση, αποτυπώνει έναν πραγματικό κίνδυνο. Η Κύπρος στρατιωτικά, μόνη της τουλάχιστον, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει την Τουρκία. Αυτό είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε. Τώρα, σε συνδρομή, με συνδρομή της Ελλάδας ή με συνδρομή άλλων κρατών ή μέσω άλλης στρατιωτικής συνδρομής είναι ένα ερώτημα. Αλλά καταλαβαίνω ότι ίσως δεν τον η αυτολεξή, το χρησιμοποιεί για να δημιουργήσει αυτή την δυναμική που σας είπα πριν. Είναι λίγο παράδοξο, δεν είναι μια δήλωση που ακούμε, δεν είναι από τις συνηθισμένες δηλώσεις που ακούμε από τους αρχηγούς των κρατών. Συνήθως οι δηλώσεις είναι αντίθετες, θα σας αντιμετωπίσουμε, θα κυριαρχήσουμε, θα κερδίσουμε. Έχει μια δόση υπερβολής, αλλά και μια δόση ρεαλισμού. Επειδή μιλήσατε για διπλωματική εκτόνωση, και είναι κάτι το οποίο νομίζω το ψάχνει και η Ελλάδα σε ό,τι έχει να κάνει με τα ελληνοτουρκικά. Πιστεύετε ότι έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί οι συνθήκες υπάρχουν περιθώρια διπλωματικής εκτόνωσης? Και για να πάω και σε αυτό που είπατε για τη στρατιωτικοποίηση της κρίσης, η Τουρκία δείχνει ότι έχει κάνει την επιλογή της και κατά κάποιο τρόπο την έχει στρατιωτικοποιήσει την κρίση. Έτσι λειτουργεί όλο το διπλωματικό μηχανισμό με στρατιωτικά μέσα. Άρα έχουμε περιθώρια και ελπίδες ότι μπορούμε να βρούμε μία λύση με διπλωματικά μέσα? Η Τουρκία αυτή τη στιγμή, αν δούμε στην Ανατολή, διεξάγει πολέμους. Διεξάγει επιχειρήσεις στη Συρία. Υποστηρίζει επιχειρήσεις, συμμετέχει ενεργά στη Λιβύη. Κάνει επιχειρήσεις στο Ιράκ. Άρα, πέρα από τα διπλωματικά μέσα που χρησιμοποιεί, παράδειγμα το να προβεί σε ένα μνημόνιο όσο ενάντια και αν είναι στο διεθνές δίκαιο, δεν πάει να είναι μια διπλωματική κίνηση της Τουρκίας, το μνημόνιο με τη Λιβύη. Πέρα όμως από αυτά, πράγματι χρησιμοποιεί στρατιωτικά μέσα. Αυτό στη Μεσόγειο είναι εμφανές. Το θέμα είναι κατά πόσον η ανοχή που έχει από τις μεγάλες δυνάμεις για τη χρήση αυτών των στρατιωτικών μέσων θα είναι η ίδια αν προσεγγίσει στην Ευρώπη. Δεν είναι το ίδιο να επιχειρεί κανείς στη Λιβύη και δεν είναι το ίδιο κανείς να προσεγγίσει στην Ελλάδα. Απ' την άλλη όμως, ας είμαστε ειλικρινείς, σε περίπτωση που η κρίση στρατικοποιηθεί, κάτι που εγώ δεν το θεωρώ πιθανό για να είμαι ειλικρινής και δεν το θέλει και κανένας. Μην έχουμε καμία ψευδαίσθηση ότι θα προστρέξουν οι Λουξεμβουριανοί, οι Βέλγοι, οι Ολλανδοί ή και οι Γάλλοι ακόμα να υποστηρίξουν στρατιωτικά τα δικά μας δίκαια. Εκεί στρατιωτικά στην πραγματικότητα θα είμαστε εμείς, θα είναι ο ελληνικός στρατός. Τώρα, απέναντι σε αυτό, εμείς θεωρούμε στην Ελλάδα και στην Κύπρο το λένε και ομά, ότι η δική μας στρατηγική μπορεί να έχει καρπούς αν
αν προωθήσουμε τα διπλωματικά μέσα. Και επειδή εκεί υπάρχει πάντα η αδυναμία των πολιτικών να επικοινωνήσουν δύσκολες αποφάσεις στην κοινή γνώμη, η προσφυγή σε ένα διεθνές δικαστήριο ή σε ένα δικαστήριο διαιτησίας, παράδειγμα των θαλασσών, το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης κτλ., είναι μία διέξοδο πολλές φορές πολιτική, η οποία μπορεί να περάσει αποφάσεις που, αν είναι δύσκολες, αν είναι όχι τόσο θετικές για την ελληνική πλευρά ή και για την τουρκική πλευρά, να μπορούν πιο εύκολα να περάσουν στην κοινή γνώμη. Τώρα, επειδή η Τουρκία δεν ακολουθεί στο Διεθνές Δικαστήριο, την είχαμε προσκαλέσει και το 1977, ο Καραμανλής αρχικά είχε πει θα ακολουθήσει, δεν ακολούθησε τελικά. Φαίνεται ότι η ελληνική πλευρά έχει αποφασίσει να σπρώξει προς τη διπλωματική λύση, αξιοποιώντας μία συνεννόηση με την Αίγυπτο. Η περίφημη οριοθέτηση της ΑΟΣ που συζητάμε με την Αίγυπτο. Η οριοθέτηση της ΑΟΣ, εάν γινόταν βάσει του διεθνούς δικαίου και βάσει του δικαίου των θαλασσών, θα είχε σαν σημείο συνάντησης το Καστελόριζο, τη Στρογγύλη και εκεί το σύμπλεγμα. Αν δίναμε λοιπόν εκεί πλήρη επίρρεια, δεν νομίζω ότι θα είχαν τέτοιο θέμα, δεν θα είχαν άρνηση οι Αιγύπτιοι, εάν δεν υπήρχε η διαφορά για το συγκεκριμένο σύμπλεγμα μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας. Άρα λοιπόν η Αίγυπτος τι λέει, εγώ δεν θέλω να πάρω θέση στην διαμάχη αυτή. Μην ξεχνάμε επίσης ότι η Αίγυπτος είναι σαν κοινωνία, σαν πολιτικός κόσμος χωρισμένη ανάμεσα στους φιλότουρκους και στους μη φιλότουρκους. Άρα λοιπόν δεν θέλει να πάρει θέση. Άρα η Ελλάδα φαίνεται ότι έχει αναπτύξει την εξής στρατηγική, να κάνουμε μία μερική οριοθέτηση, να πάμε μέχρι εκεί που συμφωνούμε και δεν ενοχλείται πολύ άγκυρα, και τη διαφορά μας, αυτό που θα αφήσουμε σαν ανοιχτή εκκρεμότητα, πώς θα τη λύσουμε μετά. Φυσικό επακόλουθο είναι ο ειρηνικός τρόπος μεταξύ Ελλάδος και Αιγύπτου, δηλαδή το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, πολύ πιθανά. Εκεί η Τουρκία θα βρεθεί σε ένα μεγάλο δίλημμα. Η Τουρκία που θέλει να έχει την έξωθεν καλή μαρτυρία, που παρουσιάζει την Ελλάδα και την Κύπρο σαν ταραξίες στην περιοχή, που τα θέλουν όλα δικά τους, διότι αυτό τον αστείο ισχυρισμό έχει η Τουρκία, θα βρεθεί σε ένα δίλημμα. Θα ακολουθήσει σε ένα διεθνές δικαστήριο ή δεν θα ακολουθήσει? Και αν δεν ακολουθήσει, όταν έρθει το Διεθνές Δικαστήριο και δώσει επίρρεια, κάποια επίρρεια, όλοι, μέρος, πάντως θα βρεθεί η Τουρκία απέναντι σε μια απόφαση που ναι μεν θα δεσμεύει δύο άλλες χώρες, αλλά στην πραγματικότητα θα έχει τοποθέτηση του Διεθνούς Δικαστηρίου, δηλαδή της Διεθνούς Ένομης Τάξης, για τη συγκεκριμένη διαφοροποίησή μας. Εκεί λοιπόν η Τουρκία θα βρεθεί διπλωματικά να πρέπει να πάρει αποφάσεις. Θα προσπαθούμε δηλαδή εμείς να μεταθέσουμε την συζήτηση από το στρατιωτικό πεδίο στο διπλωματικό, παύλα διεθνές δικαστικό. Αυτή είναι η δυναμική που καταλαβαίνω ότι έχει αναπτύξει η ελληνική πολιτεία και στην οποία έχω την αίσθηση ότι συγκλίνει και η αξιωματική αντιπολίτευση όταν αποδέχεται τη μερική οριοθέτηση με την Αίγυπτο. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό όμως πριν φτάσουμε εκεί, είναι προχωρώντας προς την κύρωση της συμφωνίας μας με την Ιταλία και την οριοθέτηση, πρέπει οπωσδήποτε να υιοθετήσουμε μία δήλωση, ας είναι μονομερής της ελληνικής πλευράς, που να εξηγούμε γιατί δώσαμε μειωμένη επίρρεια σε κάποια νησιά. Ελληνικά, θα πρέπει να εξηγήσουμε ότι βασιστήκαμε σε μία οριοθέτηση που έγινε το 1977, πριν δηλαδή το 82, πριν δηλαδή η ΑΟΣ μπει σαν ορολογία, πριν το δίκαιο δηλαδή της θάλασσας. Και καλό είναι να κάνουμε αυτή τη μονομερή δήλωση, εξηγώντας ότι υπήρχε άλλο νομικό καθεστώς τότε το οποίο ακολουθήσαμε και το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το σημερινό καθεστώς και δεν έχει βέβαια καμία σχέση με το Αιγαίο. Αυτό είναι απαραίτητο, μπορεί να γίνει μια δήλωση μονομερής, να γίνει εκ μέρους της Ελλάδος. Να πούμε ότι είναι κοινή τακτική στις διεθνείς συμβάσεις. Το έχει κάνει για παράδειγμα και η Τουρκία, έχει κάνει μονομερής δήλωση όταν έκανε την Τελωνειακή Ένωση με την Ευρώπη. Η Τουρκία έκανε μια δήλωση ότι εγώ δεν αναγνωρίζω την Κυπριακή Δημοκρατία, παρόλο που συμβάλλαμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αν οδηγηθούμε στη Χάγη, είναι βέβαιο ότι οι Τούρκοι, αν ακολουθήσουν, θα χρησιμοποιήσουν την οριοθέτηση που κάναμε με την Ιταλία για να πούνε να Έλληνες, δέχεστε κι εσείς ότι κάποια νησιά έχουν μειωμένη επίρρεια. Λοιπόν, εκεί θα πρέπει αυτό για μένα να γίνει, είναι πάρα πολύ βασικό.
Νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτό που μας είπατε, να διαχειριστούμε το θέμα του Καστελόριζου μέσω Αιγύπτου, αν κατάλαβα καλά, έτσι. Δηλαδή να πάμε με την Αίγυπτο στη Χάγη. Κοιτάξτε, και να πάρουμε μια απόφαση. Ναι. Οι δυνατότητες που έχουν είναι οι εξής. Να αφήσουμε την κατάσταση παγωμένη. Αυτό είναι δύσκολο. Το κάνουμε 46 χρόνια. Και δεν είναι και στο χέρι μας, νομίζω, πια. Και τώρα πια, επειδή η Κύπρος έχει προχωρήσει, αλλά και επειδή και η Τουρκία πιέζει, δεν είναι και στο χέρι μας. Το δεύτερο, λοιπόν, οι άλλες δύο εναλλακτικές που έχουμε είναι να λύσουμε τις διαφορές μας στρατιωτικά. Δεν νομίζω ότι επιθυμεί κανείς. Και η άλλη εναλλακτική να πάμε διπλωματικά. Νομίζω ότι θα είναι κέρδος προς την Ελλάδα να ακολουθήσει την τελευταία οδό. Η προηγούμενη οδός της στρατιωτικής αντιπαράθεσης δεν είναι επιλογή μας. Αυτό όμως, κατ' εμέ, δεν θα πρέπει να μεταφράζεται από τους φίλους και γείτονές μας ως αδυναμία. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι είναι απλά μια στρατηγική ειρήνης, όχι στρατηγική φόβου. Η διπλωματική, λοιπόν, εκτόνωση της κατάστασης είναι για μένα ο πιο ενδεδειγμένος τρόπος να λύσουμε τις περιφερειακές διαφορές μας. Και εδώ θα πρέπει στρατηγικά ως έθνος να θέσουμε και ένα ερώτημα. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε τους πόρους που έχουμε στην περιοχή μας? Καταφεύγοντας ένα διεθνές δικαστήριο, έχεις το ρίσκο μία απόφαση να μην είναι αρεστή, να μην είναι αυτή που θες. Υπάρχει ρίσκο. Το θέμα είναι, θέλουμε στρατηγικά να πάρουμε το ρίσκο αυτό? Ποιο είναι το εναλλακτικό του να μην πάρουμε αυτό το ρίσκο? Για μένα το εναλλακτικό σενάριο είναι περισσότερο ριψοκίνδυνο. Βάσει του διεθνούς δικαίου, για μένα, πιο πιθανό είναι να έχουμε μεγάλη ικανοποίηση των αιτημάτων μας στο διεθνές διπλωματικό πεδίο παρά σε μια στρατιωτική αντιπαράθεση. Αυτή είναι μια προσωπική εκτίμηση και θα πρέπει επίσης να σκεφτούμε αυτό που ξαναείπαμε, ότι το κόστος το τελευταίο διάστημα, νομίζω από την αρχή της χρονιάς, της αναχέτησης του τουρκικού αναθεωρητισμού έφτασε για φέτος, νομίζω, τα 500 εκατομμύρια. Είναι τις 500.000, συγγνώμη. Είναι ένα μεγάλο ποσό αυτό για την ελληνική κοινωνία. Καλώς το ξοδέψαμε, κανείς δεν θα το αμφισβητήσει αυτό. Κανείς δεν θα πει ότι προφανώς θα προασπίσουμε τα δικαιώματά μας, είναι αυτονόητο. Όμως, μία επίλυση ειρηνική των θεμάτων μας, μέσα βέβαια από μια σωστά δομημένη διεθνή διαδικασία, όχι μέσα από μια διαπραγμάτευση, το πώς να διαμοιράσουμε τα δικά μας σημάτια, έτσι, μέσα από μια σωστά δομημένη και προετοιμασμένη διεθνή διαδικασία, νομίζω εκεί δεν έχουμε να φοβηθούμε πολλά πράγματα. Κύριε Δεσποτόπουλε, υπάρχει μια απεσιόδοξη πρόβλεψη ότι ο Ερντογάν θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί το διάστημα μέχρι τις αμερικανικές εκλογές, για ευνόητους λόγους, ώστε να κάνει το επόμενο βήμα της κλιμάκωσης. Συμφωνείτε με αυτή την άποψη? Σας ανησυχεί ότι μπορεί να επιδιώξει μια στρατιωτική κλιμάκωση μέχρι τον Νοέμβριο? Είναι γνωστό ότι ο πρόεδρος Ερντογάν με τον πρόεδρο Τραμπ έχουν μια ιδιαίτερη προσωπική σχέση. Οι πιθανότητες επίσης δείχνουν ότι ο Τραμπ δεν θα είναι πρόεδρος του χρόνου στις ΗΠΑ. Επίσης, οδεύοντας προς τις αμερικανικές εκλογές, είναι πολύ πιθανό οι Αμερικάνοι να μην έχουν το βλέμμα τους στραμμένο τόσο πολύ στα εξωτερικά θέματα, αλλά πιο πολύ στην εσωτερική εκλογική διαδικασία. Στο πλαίσιο αυτό, η Τουρκία πιθανά να αισθάνεται ότι το τέλος του καλοκαιριού και αρχή του φθινοπόρου είναι ο κατάλληλος χρόνος προκειμένου να προκαλέσει τις δυνάμεις στην περιοχή. Είναι ένα επίφοβο, λοιπόν, διάστημα, γιατί ξέρετε, όταν είχαμε στα Ήμια το 1996 την κρίση των Ιμίων, ήταν ο αμερικανικός παράγοντας που εκτόνωσε την κατάσταση. Άσχετα πώς εκτονώθηκε βέβαια και τι θετικά και αρνητικά δημιουργήθηκαν και αν δημιουργήθηκαν τετελεσμένα ή όχι, μεγάλη κουβέντα. Είχαμε όμως μια γρήγορη ανταπόκριση από τον αμερικανικό παράγοντα στην λογική της αποτροπής της γενίκευσης της κατάστασης. Αυτή έγινε γρήγορα και έγινε από τους Αμερικάνους. Σήμερα δεν είμαι σίγουρος ότι θα γίνει γρήγορα. Αυτό είναι δεδομένο, κατά την άποψή μου, μάλλον είναι αβέβαιο. Και ο χρόνος έχει μεγάλη σημασία σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί αν μια παρέμβαση γίνει όταν μια στρατιωτική εξέλιξη δεν είναι πιθανά υπέρ μας,
τότε μπορεί να δημιουργήσει εδαφικά τετελεσμένα. Άρα λοιπόν, στο επόμενο διάστημα, κατά την άποψή μου, θα πρέπει τα δικά μας αντανακλαστικά της αποτροπής της στρατιωτικής να είναι ισχυρά, από τη μία, και από την άλλη να εντείνουμε τις πιέσεις μας σε διπλωματικό επίπεδο, προκειμένου να εξηγήσουμε, όπως θεωρώ ότι κάνει η ελληνική κυβέρνηση και προς τιμήν της με υποστήριξη της αντιπολίτευσης, ότι δεν θα δειλιάσουμε να απαντήσουμε όπως πρέπει. Όπως δηλαδή απαντήσαμε με το Χώρα και όπως απάντησε και ο Αντρέας Παπανδρέου με το Σισμίκ. Ότι δηλαδή θα φτάσουμε τα πράγματα μέχρι τέλους. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά στην Ευρώπη και στην Αμερική και γενικότερα στη Δύση, ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο δεν θα πρόκειται για ένα μεμονωμένο συμβάν μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, θα γίνει μια γενικευμένη σύραξη στην Ανατολική Μεσόγειο, την οποία δεν την επιθυμεί κανείς. Ξέρετε, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση στην Αμερική, έχουμε ένα πρόβλημα ότι αν ομιγέννητο συμβεί οτιδήποτε κακό, πραγματικά δεν ξέρουμε με ποιον θα πρέπει να μιλήσουμε στην Ουάσιγκτον, γιατί εμφανίζονται διαφορετικές απόψεις για την περιοχή, να το πω έτσι πολύ απλά. Είναι η άποψη του Τραμπ, όπως είπατε, έχει μια πολύ καλή σχέση με τον Ερντογάν, έχουμε το State Department, έχουμε το Πεντάγωνο. Είναι μια κατάσταση έτσι αναστάτωσης στην Αμερική, η οποία εξυπηρετεί νομίζω τους στόχους του Ερντογάν. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή από τις Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουμε μια ξεκάθαρη πολιτική στόχευση, και όταν μιλάω ξεκάθαρη εννοώ εν της πράγμαση. Δηλαδή εννοώ λεκτικά έχουμε υιοθέτηση των ελληνικών θέσεων και από τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών. Έχουμε καταδίκη του τουρκολιβικού μνημονίου από το State Department. Έχουμε δηλώσεις του εδώ πρέσβη του Αμερικανού, όπου δικαιώνουν τις ελληνικές θέσεις βάσει του διεθνούς δικαίου. Δεν θα μπορούσαν διαφορετικά άλλωστε. Την ίδια στιγμή όμως, όταν το Κογκρέσο ψηφίζει κυρώσεις στην Τουρκία για τους S-400, ο πρόεδρος Τραμπ δεν τις εφαρμόζει, δεν τις προσυπογράφει ποτέ. Άρα λοιπόν έχουμε μια κατάσταση αυτή τη στιγμή πολιτικής σχιζοφρένειας, επιτρέψτε μου την έκφραση, εκ μέρους της πολιτικής ηγεσίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη γραμμή. Και αυτό είναι κάτι ασυνήθιστο για μια υπερδύναμη. Τέλος πάντων για μια τόσο μεγάλη χώρα που ασκεί τόση επιρροή. Αυτό δε που είναι εμφανές είναι ότι οι Αμερικανοί έχουν κατά κάποιο τρόπο αποσυρθεί, έχουν μειώσει σημαντικά την επιρροή τους στη Μεσόγειο και έχουν αφήσει το πεδίο εκεί ένα πεδίο αντιπαράθεσης, όχι μεταξύ Τουρκίας και Ρωσίας όπως υπολόγιζαν, αλλά κυρίως πια μεταξύ Τουρκίας, Ρωσίας και Ευρώπης. Και εδώ φαίνεται η αδυναμία της Ευρώπης να μπορέσει να διαμορφώσει στη Μεσόγειο μια κοινή πολιτική. Βλέπουμε δηλαδή ακόμα τους Γάλλους και τους Ιταλούς να ανταγωνίζονται μεταξύ τους. Βλέπουμε την Ελλάδα και με την Ιταλία να ανταγωνίζονται πολλές φορές. Να σας πω για παράδειγμα, οι Ιταλοί και οι Αιγύπτιοι ήταν πολύ στην αρχή και εξακολουθούν να παραμένουν διστακτικοί σχετικά με τον EastMed. Θεωρούσαν ότι θα έπρεπε οι πόροι να μεταφέρονται με πλοία που θα φεύγουν από την Αίγυπτο, υδρογονάνθρακες, και θα φτάσουν στην Ιταλία. Θα πρέπει λοιπόν στην Ευρώπη να συζητήσουμε σοβαρά, και για να μην είναι η Ευρώπη όμηρος των Ρώσων και των Τούρκων και της κάθε περιφερειακής δύναμης, θα πρέπει να ασκήσει μια ενεργητική ενεργειακή πολιτική στη Μεσόγειο, μια συνεκτική πολιτική, μια κοινή πολιτική. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα όπου η Ευρώπη όταν συνεργάζεται καταφέρνει και ξεπερνάει τις αμερικανικές και άλλες επιδιώξεις. Η Airbus είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Η Ευρώπη συνεργάστηκε στο θέμα των αεροσκαφών και έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Ας συνεργαστούμε και στο θέμα της ενέργειας, προκειμένου να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις. Ξέρετε κάτι, η Τουρκία πιέζει τη Λιβύη να κάνει εγκαταστάσεις όχι μόνο πολιτικές και στρατιωτικές. Η Λιβύη είναι στο υπογάστριο της Ευρώπης. Είναι κάτω από τη Γαλλία. Δεν είναι μια περιοχή η οποία μας είναι τέλος πάντων μακρινή ή αμεληταία. Για να δώσουμε να καταλάβετε λίγο τις αποστάσεις, έχω την αίσθηση, αν δεν λανθάνω, ότι η απόσταση Κρήτης-Λιβύης είναι μικρότερη από τη Κρήτη-Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν γίνονται στη γειτονιά μας. Δεν γίνονται στη γειτονιά κάποιου άλλου. Θα είναι λοιπόν μεγάλη αποτυχία της Ευρώπης
αυτό τον τουρκικό νεοεπεκτατισμό, τον νεοτούρκικο, την οθωμανικού τύπου αναθεωρητική πολιτική να επιτρέψει να συνεχίσει να ξεδιπλώνεται. Διότι θα χτυπήσει τα σκληρά ευρωπαϊκά ενεργειακά συμφέροντα. Θα τα χτυπήσει στην καρδιά τους με αποτέλεσμα, εκτός από την εξάρτηση στην Τουρκία για θέματα ασφάλειας στη Μεσόγειο λόγω ΝΑΤΟ, σταδιακά η Ευρώπη, εκτός από τη Ρωσία, θα είναι εξαρτημένη ενεργειακά και από την Τουρκία. Θα είναι δηλαδή όμηρος σε επίπεδο ασφάλειας και επίπεδο ενέργειας. Αυτό δεν πρέπει η Ευρώπη να το επιτρέψει να συμβεί. Πάντως, κύριε Δεσποτόπουλε, μέχρι στιγμής βλέπουμε ότι μόνο η Γαλλία έχει υψώσει λίγο τους τόνους έναντι της Τουρκίας. Όλη η άλλη Ευρώπη δεν νιώθουμε, τουλάχιστον εμείς εδώ στην Ελλάδα, ότι αντιμετωπίζει την Τουρκία με τον τρόπο που θα έπρεπε και πολύ ορθά περιγράψατε. Αν δεν απατώμε, οι εμπορικές σχέσεις Τουρκίας-Γαλλίας κάθε χρόνο ξεπερνούν τα 20 δις. Αν μπορώ να τα ανακαλέσω πρόχειρα από τη μνήμη μου. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε και εμείς ότι ακόμα και η επιρροή της Γαλλίας μεμονωμένα φτάνει μέχρι κάποιο σημείο. Η αλήθεια είναι ότι με τους Γάλλους στην Μεσόγειο και στην άποψη που έχουν, ειδικά στο κομμάτι της Λιβύης, ταυτίζονται οι στοχεύσεις μας. Είναι θορυβημένοι οι Γάλλοι από αυτήν την τουρκική επεκτατικότητα και είναι θορυβημένοι και από την ασφάλεια, μάλλον αυτό που σας έλεγα πριν, είναι θορυβημένοι ότι έχουμε εναποθέσει την ασφάλεια της Ευρώπης στην Τουρκία έμεσα, αφού το ΝΑΤΟ μας καλύπτει και οι Αμερικανοί από την περιοχή μας συναπόντες. Έχουν καταλάβει λοιπόν, φαίνεται, αυτά τα κενά. Λόγω του προσφυγικού έχουν προστρέξει και κάποιες άλλες χώρες στο πλάι μας, όπως η Αυστρία για παράδειγμα. Έχει κρατήσει πολύ σκληρή στάση έναντι της Τουρκίας. Όλα αυτά όμως είναι επιρροές μεμονωμένων χωρών. Η πραγματική αντιμετώπιση του τουρκικού κινδύνου και του τουρκικού επεκτατισμού θα γίνει μόνο αν ξυπνήσει η Ευρώπη και αποκτήσει μια ενιαία υπόσταση. Ξέρετε πολύ καλά, παρακολουθείτε τα στρατιωτικά πολύ καλύτερα από πολλούς και από μένα σίγουρα. Το 1992 έγινε η προσπάθεια να γίνει Δυτικοευρωπαϊκή Ένωση, μια συμμαχία στρατιωτικού τύπου για την Ευρώπη. Δυστυχώς δεν προχώρησε ουσιαστικά ποτέ. Στη συνθήκη της Λισαβόνας έχουμε συμφωνήσει, αν γίνει μια κρίση στρατιωτικού τύπου, να προστρέξουμε όλα τα κράτη-μέλη και να υποστηρίξουμε το κράτος μέλος το οποίο δέχεται την επίθεση. Όλα αυτά όμως εξακολουθούν και είναι ανίσχυρα, είναι νεφελώδη, δεν έχουν πραγματοποιηθεί. Η λύση λοιπόν δεν είναι στο να προστρέξει ένα ή δύο, να προστρέξουν μεμονωμένα κράτη. Η λύση για να επέλθει η ισορροπία στη Μεσόγειο, και δεν το λέω αυτό μόνο από άποψη, ξέρετε, από ματιά ελληνική. Το λέω και από μια πραγματικά ευρωπαϊκή ματιά. Γαλλική, αν θέλετε, ιταλική, ακόμη και γερμανική. Η λύση είναι η Ευρώπη να αποκτήσει τη φωνή που της αξίζει στην Μεσόγειο. Δεν είναι ντροπή γαλλικές και ιταλικές εταιρείες να παρενοχλούνται στην ΑΟΣ της Κύπρου από τουρκικά σκάφη? Ξέρετε, αν αυτό το λέγαμε 2 δεκαετίες πριν, θα φάνταζε σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Η Ευρώπη θα πρέπει επιτέλους να αποκτήσει τη φωνή που της αξίζει και αυτό μπορεί μόνο να γίνει αν συνθέσουμε τα ευρωπαϊκά μας συμφέροντα και καταφέρουμε να βγάλουμε μια κοινή συνισταμένη. Δεν είναι δύσκολο. Και ο EastMed δίνει μια τέτοια λύση. Είναι μια από τις λύσεις που μπορεί να συγκεράσει τα διαφορετικά συμφέροντα, κυρίως τον ανταγωνισμό Γάλλων-Ιταλών. Δεν είναι δύσκολο, βέβαια το συζητάμε εδώ και πολύ καιρό, αλλά αυτή την κοινή φωνή και την κοινή δράση την ευρωπαϊκή δεν την έχουμε δει ακόμα. Ελπίζουμε θα τη δούμε στο μέλλον. Θέλω να σας ρωτήσω, από το 1997-98 και μετά, τόσο η Ελλάδα όσο και η Κύπρος έκαναν μια επιλογή να αντιμετωπίσουν το θέμα Τουρκία με αυτό που λέμε διπλωματία. Ποντάραμε πάρα πολλά στη δική μας συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην είσοδο. Ήταν αυτό που λέγαμε η στρατηγική του Ελσίνκι, που τη λέγαμε κωδικοποιημένα. Πολύ ωραία. Να φέρουμε την Τουρκία στην Ευρώπη και να λυθούν τα προβλήματά μας. Η Κύπρος επένδυσε πολύ σωστά και στην ενεργειακή της διπλωματία, να το πω έτσι απλά. Η Ελλάδα άφησε σιγά σιγά στην άκρη αυτό που λέμε στρατιωτική ισχύ. Η Κύπρος νομίζω ότι ποτέ δεν το είδε ιδιαίτερα σοβαρά. Πιστεύετε ότι τώρα
πληρώνουμε το κόστος μιας λάθος επιλογής. Προς Θεού, ξέρω ότι είστε μια πολύ ψύχρεμη φωνή, ούτε εγώ είμαι υπέρ του πολέμου, αλλά μήπως θα έπρεπε να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια του να κοντράρουμε την Τουρκία στον τομέα της στρατιωτικής ισχύως και να μην το αφήσουμε τόσο στην άκρη? Κοιτάξτε, κανείς δεν θα πει ποτέ ότι δεν θα πρέπει να αξιοποιούμε και τον τελευταίο διαθέσιμο πόρο προκειμένου να έχουμε τις ένοπλες δυνάμεις μας στο πιο υψηλό σημείο. Αυτό δεν θα το αμφισβητήσει κανείς. Απ' την άλλη όμως, ας είμαστε ρεαλιστές. Μπορούσαμε. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε περάσει μία δεκαετία κρίσης. Περάσαμε μία δεκαετία στην οποία ζήσαμε γεγονότα οικονομικά βία. Ζήσαμε capital control στην Ελλάδα. Ζήσαμε περιόδους που μαζεύαμε κυριολεκτικά τα ψηλά από τις πρεσβείες μας για να αποδώσουμε τους μισθούς στους δημόσιους υπαλλήλους. Τώρα, γιατί φτάσαμε εκεί, άλλη κουβέντα. Όμως, κακά τα ψέματα. Η τελευταία δεκαετία είχε πολύ περιορισμένους πόρους στη διάθεσή της η εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση και εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα, είδα κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι, νομίζω πριν 3-4 χρόνια στον κρατικό προϋπολογισμό, οι αμυντικές δαπάνες στην ουσία που κάνουμε, παρόλο που εξακολουθούν να είναι υψηλές, έχουν σχέση πιο πολύ με μισθούς στις ένοπλες δυνάμεις, με διαξοδοτικά θέματα και κάποιες συντηρήσεις παρά με ουσιαστική αναβάθμιση του υλικού, αν δεν απατώμε, αυτά τα ξέρετε πολύ καλύτερα εσείς. Εξακολουθώ όμως να πιστεύω ότι η δύναμή μας δεν είναι στην στρατιωτική ισχύ. Την έχεις, πρέπει να την έχεις, για να σε υπολογίζει ο αντίπαλος, έτσι, προς Θεού. Με μηδενική αποτρεπτική ισχύ δεν μπορείς να πας μακριά, δεν μπορείς να ασκήσεις διπλωματία. Απ' την άλλη όμως πιστεύω ότι η διπλωματία, ειδικά όπως είναι διαμορφωμένο το διεθνές πλαίσιο, η διπλωματία είναι αυτή που θα μας βοηθήσει και που μας βοηθάει όλα αυτά τα χρόνια. Επίσης, οι ένοπλες δυνάμεις μας, θα πω εγώ, σκεπτόμενος με έναν απλό τρόπο, αν δεν ήταν σε καλό επίπεδο, νομίζω ότι οι Τούρκοι θα είχαν αποτολμήσει να δοκιμάσουν τις αντοχές μας. Το ότι έχουμε φτάσει μέχρι τώρα και δεν έχουν αποτολμήσει να πλησιάσουν, εκτιμώ ότι οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στο ότι υπολογίζουν τις ένοπλες δυνάμεις. Αυτό που είπε η κυρία Μπακογιάννη προ μερικών μηνών, ότι η Κρήτη είναι αστακός, εγώ το πιστεύω. Και με όποιον στρατιωτικό φίλο μιλώ, και εσείς μιλάτε με πολύ περισσότερους από ότι εγώ και έχετε και την εξειδίκευση αυτή, έχω την αίσθηση ότι έχουμε καλή αποτρεπτική δύναμη, ισχυρή. Και αυτό σίγουρα το λογίζουν και οι γείτονές μας. Όσο πιο ισχυρά είσαι στρατιωτικά, τόσο πιο πολύ βέβαια άλλο σε φοβάται, τόσο πιο σοβαρά μιλάει μαζί σου. Αλλά μην παραγνωρίζουμε ότι περάσαμε και μια δύσκολη δεκαετία ως χώρα. Ίσως βέβαια θα πρέπει οι ειδικοί που ασχολούνται με τα στρατιωτικά θέματα να ενσκύψουν στα θέματα αυτά. Φαντάζομαι ότι τουλάχιστον για το αμέσως επόμενο διάστημα, επειδή καταλαβαίνω ότι το να αγοράσεις νέα οπλικά συστήματα είναι μια χρονοβόρα διαδικασία που εμπλέκει μέσα προμήθειες, δεν εννοώ πονηρές προμήθειες, ενώ διαδικασίες προμηθειών, εκπαίδευση προσωπικού κτλ. Ότι το αμέσως επόμενο διάστημα υποθέτω ότι θα έχει δοθεί μια προτεραιότητα στο να γίνει η καλύτερη αξιοποίηση του υπάρχοντος εξοπλισμού μας, ενδεχόμενα καλύτερη συντήρηση, ενδεχόμενα αγορά συμπληρωματικού εξοπλισμού και επίσης ενίσχυση του ανθρώπινου δυναμικού μας. Αλλά εγώ επιμένω, η λύση για την Ελλάδα, η λύση για την επίτευξη οποιοδήποτε στρατηγικού μας στόχου είναι μέσω της διπλωματίας και μέσω να πιέσουμε την Τουρκία να μπει στη λογική του διεθνούς δικαίου. Διότι το δίκαιο του 82 δικαιώνει σχεδόν σε απόλυτο βαθμό τις ελληνικές θέσεις. Την υπόθεση της Λιβύης, και αναφέρομαι στην επόμενη μέρα περισσότερο της Λιβύης, βλέπετε να έχει κάποιο ρόλο η Ελλάδα στην επόμενη μέρα αυτής της εμφύλιας σύγκρουσης? Ο Χαφτάρ φαίνεται ότι βρίσκεται σε μια δύσκολη θέση. Εκεί, ξέρετε, έχουμε και θρησκευτικού τύπου συγκρούσεις. Δεν έχουμε μόνο πολιτικές, έχουμε βέβαια και οικονομικές και συμφερόντων. Η επιρροή της Ελλάδος θα εξαρτηθεί από τις γέφυρες που θα χτίσει με το καθεστώς που θα προκύψει την επόμενη μέρα.
η Τουρκία διάλεξε τον σωστό σύμμαχο. Προσετερίστηκε την αναγνωρισμένη κυβέρνηση, την στήριξε με όπλα, την στήριξε με οικονομικούς όρους και πέτυχε ένα μνημόνιο το οποίο, ασχέτως αν είναι παράνομο ή όχι, έπεισε τη λιβική πλευρά, της έδωσε το οξυγόνο προκειμένου η κυβέρνηση αυτή να βρίσκεται εκεί, σε αντάλλαγμα να υπογράψει το μνημόνιο αυτό. Και όχι μόνο αυτό, και μιλούν για επενδύσεις τουρκικές εκεί και για τέλος πάντων κινήσεις επιχειρηματικές που αγγίζουν τα 20 δις ευρώ. Δεν είναι δηλαδή μόνο το μνημόνιο αυτό καθεαυτού, είναι ένα μέρος μιας ευρύτερης προσέγγισης Τουρκίας. Εμείς δυστυχώς φαίνεται ότι από την αρχή είχαμε παλινοδίες και αφήσαμε κενό. Αφήσαμε κενό πρώτα απ' όλα, αποσύραμε τη διπλωματική μας εγκατάσταση εκεί. Φαίνεται ότι μάλλον εκτιμήσαμε λανθασμένα τα πράγματα στην αρχή. Η ουσία είναι τι θα γίνει την επόμενη μέρα και πώς θα χτίσουμε δεσμούς με την επόμενη μέρα. Αλλά και ο Σάρατς να μην ήταν στην εξουσία, μην θεωρούμε περίπατο μία χάραξη ΑΟΣ με τη Λιβύη. Το προσπαθούσαμε επί Ανδρέα Παπανδρέου και Καντάφη, που και πετρέλαιο εισάγαμε και είχαμε και πάρα πολύ καλές σχέσεις. Ήταν λοιπόν πάρα πολύ δύσκολο, ακόμη και τότε δεν είχαμε καταφέρει να οριοθετήσουμε ΑΟΣ. Πόσο δε μάλλον τώρα που υπάρχει μια συμφωνία. Θα πρέπει λοιπόν εκεί να πιέσουμε με τα διπλωματικά μέσα που διαθέτουμε, κυρίως μέσα από την Ευρώπη, όταν προκύψει ένα νέο καθεστώς, γιατί αυτό θα γίνει, να πιέσουμε να ακυρωθεί το μνημόνιο, το τουρκολιβικό. Σε ποια λογική? Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή που υπάρχει στην Τρίπολη τυπικά είναι μια κυβέρνηση που προήλθε μέσα από μια ειρηνευτική διαδικασία με ένα πρωτόκολλο του 2015, το οποίο τι λέει? Ότι αν συνάπτει διεθνείς συμφωνίες, αυτές θα πρέπει να εγκριθούν από το Κοινοβούλιο το Λιβικό. Η συγκεκριμένη συμφωνία δεν έχει κυρωθεί από το Λιβικό Κοινοβούλιο. Άρα λοιπόν εμείς τι μπορούμε να πούμε? Ότι στη νέα κατάσταση που θα διαμορφωθεί, σε μια νέα ενδεχόμενα κυβέρνηση που θα προκύψει μετά Εθνικής Ενότητας, μετά από κάποια διαπραγμάτευση, οι συμβάσεις, οι διεθνείς που δεν έχουν κυρωθεί από το Κοινοβούλιο, όπως προβλέπεται από το σημερινό καθεστώς, να κριθούν άκυρες. Άρα λοιπόν έτσι θα επανέλθει η νομιμότητα, η διεθνής ένωμη τάξη στην περιοχή μας. Είναι δύσκολο να επιτευχθεί αυτό, διότι η προτεραιότητα των μεγάλων δυνάμεων είναι να αποκατασταθεί η ειρήνη στην περιοχή, το οποίο βέβαια και αυτό από μόνο του είναι δύσκολο, διότι υπάρχουν εκεί οι ανταγωνισμοί των Ρώσων, των Τούρκων, των Αιγύπτιων, ακόμα και των Γάλλων και των Ιταλών. Αλλά τέλος πάντων αυτή πρέπει να είναι για μας μια στόχευση, η ακύρωση του μνημονίου. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχει τόση μεγάλη σημασία για μας, φυσικά και έχει, αλλά δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία ποιους θα βρει στην εξουσία την επόμενη μέρα, αν έχει προϋπάρξει δέσμευση ακύρωσης. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να έχουμε ανοιχτούς τους διάβλους και με το Σάρατς. Θα πρέπει να μιλάμε μαζί τους, θα πρέπει δηλαδή να τους εξηγούμε ότι έκαναν ένα λάθος. Αλλά για να μπορέσουμε ουσιαστικά να έχουμε μια αποτελεσματική διπλωματία, θα πρέπει να πιέσουμε την Ευρώπη να αντικαταστήσει την τουρκική βοήθεια από ευρωπαϊκή. Αυτή τη στιγμή, μην κρυβόμαστε, το διεθνώς αναγνωρισμένο καθεστώς έχει έναν και μόνο αναπνευστήρα, το τουρκικό. Έτσι και οι Τούρκοι τους αποσύρουν τον αναπνευστήρα, το πιο πιθανό είναι ότι η κυβέρνηση Σάρατς δεν θα υπάρχει μετά από, αν όχι εβδομάδες, μέρες. Αν λοιπόν εμείς δεν καταφέρουμε να βρούμε εναλλακτικό οξυγόνο στην περιοχή και στο καθεστώς εκεί, σε αυτό ή σε ένα μεθεπόμενο, μέσα από ευρωπαϊκούς πόρους, προκειμένου να αναχαιτήσουμε την τουρκική διείσδυση, δεν θα μπορούμε να περιμένουμε πολλά αποτελέσματα. Κύριε Δεσποτόπουλε, επειδή όλα δείχνουν ότι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο οδηγούμαστε σε κάποιες συνομιλίες με την Τουρκία, το πώς θα φτάσουμε εκεί θα το δούμε. Πιστεύετε ότι η ελληνική κοινή γνώμη, ο Έλληνας πολίτης, είναι έτοιμος να δεχτεί κάτι τέτοιο? Έχει σημασία η κοινή γνώμη σε τέτοιες καταστάσεις? Νομίζω ότι ο μέσος Έλληνας αγαπάει την πατρίδα του. Δικαιολογημένα δεν θέλει να συζητηθούν θέματα τα οποία δεν πρέπει να συζητηθούν. Για παράδειγμα, είναι αστείο, καμία ελληνική κυβέρνηση δεν πρόκειται να δεχτεί να συζητήσει και δεν θέλουμε να συζητήσει για το αν θα έχουμε στρατιωτική παρουσία στα Δωδεκάνηση, για παράδειγμα. Αυτά είναι τουρκικοί παραλογισμοί. Όμως εκτιμώ ότι ο μέσος Έλληνας θέλει να προσφύγουμε σε μια διεθνή διαδικασία, θέλει να εκτονώσουμε με μη στρατιωτικούς όρους την κρίση, θέλει να ακολουθήσουμε μια λογική δικαίου και μια λογική όχι υποχώρησης,
αλλά μια λογική έβρεσης λύσης που θα απελευθερώσει πόρους για την παιδεία, για την υγεία, για την κοινωνία που σήμερα δαπανάμε για να αντιμετωπίσουμε την τουρκική προκλητικότητα και που ενδεχόμενα θα αξιοποιήσει νέους πόρους από την εκμετάλλευση των πόρων μας που δεν έχουμε κάνει τα τελευταία 46 χρόνια. Άρα λοιπόν αυτό από μόνο του έχει δημιουργήσει πια μια δυναμική στην ελληνική κοινωνία υπέρ της Χάγης, υπέρ της ειρηνικής διευθέτησης και ξέρετε αυτό δείχνει μια ωριμότητα, δεν είναι προϊόν φόβου, είναι ένα προϊόν επιλογής. Και η αίσθηση που έχω αυτή για την ελληνική κοινωνία είναι διότι αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια τέτοια προσέγγιση και από τα δύο μεγάλα κόμματα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ήταν πάντα πάγια πολιτική μας για την υφαλοκρηπίδα, που είναι μια ουσιαστική διαφορά με την Τουρκία να πάμε στη Χάγη. Είπαμε και πριν ότι το 1977 τους πίεσε ο Καραμανλής, δέχτηκαν στην αρχή να ακολουθήσουν, μετά έκαναν πίσω οι Τούρκοι. Νομίζω ότι έχει οριμάσει η λογική της διευθέτησης με την Τουρκία, όχι όμως σε μια λογική υποχώρησης, όχι σε μια λογική να μοιραστούμε τα δικά μας χωράφια στα δύο, σε μια λογική καζάν-καζάν που λένε οι Τούρκοι, σε μια λογική απλά για να μην έχουμε ένταση να απεμπολίσουμε δικαιώματά μας, όχι, κάθε άλλο, σε μια λογική διεθνούς δικαίου, σε μια λογική που θα απεγκλωβιστούμε από αυτή την στρατιωτικού τύπου πίεση από τα ανατολικά μας, χωρίς να χρειαστεί να δώσουμε κυριαρχία μας. Γιατί ξέρετε, εδώ έχεις την κυριαρχία και έχεις και το κυριαρχικό δικαίωμα. Η κυριαρχία σου σήμερα στη θάλασσα είναι 6 μίλια, μπορεί αύριο να είναι 12. Από εκεί και πέρα μιλάμε για κυριαρχικά δικαιώματα. Και κατά πόσο τα δικά σου κυριαρχικά δικαιώματα με του γείτονα συμπίπτουν γεωγραφικά. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να κάτσουμε να καταφύγουμε σε ένα διεθνές δικαστήριο και να δούμε τη λεγόμενη επίρρεια που έχουν τα νησιά. Εμείς θα πούμε ότι βάσει του διεθνούς δικαίου έχουν πλήρη επίρρεια. Οι γείτονές μας ή άλλες χώρες θα πούνε τις δικές τους απόψεις και το Διεθνές Δικαστήριο κάπου θα καταλήξει. Εναλλακτική δεν μπορώ να σκεφτώ, να είμαι ειλικρινής. Κύριε Δεσποτόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα κουβέντα. Μεγάλη χαρά. Να είστε καλά. Είναι βέβαιο ότι θα βρεθούν πολλές ευκαιρίες για να τα ξαναπούμε και να ζητήσουμε ξανά τα φώτα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να είστε καλά.